Σκέφτεσαι να πάρεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά σε προβληματίζει η διαδικασία της φόρτισης. Είναι όλοι οι φορτιστές ίδιοι όπως οι πρίζες του σπιτιού μας? Τι είναι το Wallbox και γιατί το χρειαζόμαστε? Σε τι διαφέρουν οι φορτιστές που παρέχουν δημόσια φόρτιση? Τι σχέση έχει η ισχύς του φορτιστή με την ισχύ φόρτισης του αυτοκινήτου? Και τελικά, ποιος φορτιστής προσφέρει την πιο γρήγορη φόρτιση? Παρακολουθείτε το EVs Explain και σε αυτό το επεισόδιο θα εξηγήσουμε με απλά λόγια τα πάντα για τους φορτιστές, τόσο για την οικιακή όσο και για τη δημόσια φόρτιση. Έχει πραγματικά μεγάλη σημασία να κατανοήσουμε τους διαφορετικούς τύπους φορτιστών. Γιατί από τον τύπο του φορτιστή εξαρτάται ο χρόνος ανεφοδιασμού. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε πως ένας φορτιστής δεν αποτελεί μια απλή παροχή ρεύματος. Στην ουσία, είναι ένας μικρός υπολογιστής που συνομιλεί με το αυτοκίνητο και διαχειρίζεται το ρεύμα με στόχο την ασφαλή και βέλτιστη φόρτιση. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Οι φορτιστές χωρίζονται σε δύο βασικές κατηγορίες: AC, που λειτουργούν με εναλλασσόμενο ρεύμα, ή DC, με συνεχές. Ουσιαστικό στοιχείο διαφοροποίησης μεταξύ των φορτιστών αποτελεί επίσης η ονομαστική τους ισχύς. Η ισχύς δηλαδή, την οποία μπορεί να πραγματοποιηθεί η μέγιστη φόρτιση και η οποία μετριέται σε κιλοβάτ. Για την οικιακή φόρτιση χρησιμοποιούνται επιτύχειοι φορτιστές ή αλλιώς Wallbox. Αυτοί παρέχουν εναλλασσόμενο ρεύμα για τη φόρτιση του αυτοκινήτου και διαθέτουν ισχύ από 3 έως 22 kW. Με εναλλασσόμενο ρεύμα AC λειτουργούν και οι περισσότεροι δημόσιοι φορτιστές, που συναντάμε στον αστικό ιστό, όπως σε πάρκινγκ, σούπερ μάρκετ κλπ. Ισχύως συνήθως ως 22 kW. Ταχυφορτιστές θεωρούνται όσοι έχουν ονομαστική ισχύ μεγαλύτερη από 50 kW, οι οποίοι λειτουργούν με συνεχές ρεύμα ή αλλιώς DC. Τους ταχυφορτιστές συνήθως τους συναντάμε κοντά στους αυτοκινητόδρομους γιατί εξασφαλίζουν ταχύτερη φόρτιση, άρα μικρότερη αναμονή κατά τον ανεφοδιασμό στο ταξίδι. Όταν ένα αυτοκίνητο συνδεθεί με φορτιστή AC, ένας μετατροπέας στο όχημα, ο on-board charger, το μετατρέπει σε συνεχές προκειμένου να φορτιστεί η μπαταρία. Αντίθετα, οι φορτιστές DC παρακάμπτουν αυτό το στάδιο και στέλνουν απευθείας στην μπαταρία το κατάλληλο ρεύμα, γι' αυτό και φορτίζουν πολύ πιο γρήγορα. Επειδή, όπως προαναφέραμε, οι ταχυφορτιστές διαθέτουν μεγάλη ισχύ, απαιτείται αντίστοιχη υποδομή για να τροφοδοτηθούν με ηλεκτρικό ρεύμα. Η ισχύ τους έχει αυξηθεί θεαματικά σε σχέση με τους πρώτους DC, έτσι που σε κάποιες περιπτώσεις φτάνει ακόμη και τα 480 kW. Γιατί όμως μας ενδιαφέρει η ισχύς φόρτισης? Για να το πούμε κάπως απλοϊκά, όσο πιο ισχυρός είναι ο φορτιστής, τόσο μικρότερος είναι ο χρόνος ανεφοδιασμού. Δηλαδή, συνδέοντας ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο σε έναν κατοστάρι φορτιστή αντί για έναν 50 kW, θα αναπληρώσει το ίδιο ποσοστό φόρτισης στο μισό χρόνο. Αυτό όμως είναι κάτι που ισχύει υπό προϋποθέσεις και έχει να κάνει με τη δυνατότητα μέγιστης φόρτισης του κάθε αυτοκινήτου. Αν για παράδειγμα η μέγιστη ισχύς φόρτισης DC ενός αυτοκινήτου είναι 100 kW, δεν θα έχουμε κανένα όφελος στην ταχύτητα φόρτισης αν το συνδέσουμε με έναν ισχυρότερο φορτιστή. Γιατί η μέγιστη ισχύς ανεφοδιασμού δεν θα μπορέσει ποτέ να ξεπεράσει τα 100 kW. Είναι δηλαδή σαν να προσπαθείς να γεμίσεις ένα μπουκάλι νερό από πυροσβεστική μάνικα. Αν όμως η ισχύς φόρτισης του αυτοκινήτου το επιτρέπει, για παράδειγμα, η BYD παρουσίασε πρόσφατα τη νέα της πλατφόρμα Super E-Platform που υπόσχεται φόρτιση με ισχύ ως 1000 kW, δηλαδή 1 MW. Σε ένα ταχυφορτιστή 480 kW του δικτύου InCharge μπορείς σε λιγότερα από 20 λεπτά να φορτίσεις για περισσότερα από 500 χιλιόμετρα. Ανώτατο όριο σε ισχύ φόρτισης υπάρχει και για τον ανεφοδιασμό με εναλλασσόμενο ρεύμα. Τα περισσότερα αυτοκίνητα της αγοράς συνήθως διαθέτουν ονομαστική τιμή φόρτισης AC στα 11 kW. Αυτό σημαίνει πως στον 20 φορτιστή του σούπερ μάρκετ θα μπορέσετε να εκμεταλλευτείτε μόνο τη μισή από την ισχύ του. Γιατί όμως να ενδιαφέρει τον οδηγό ενός ηλεκτρικού η ισχύς φόρτισης? Αυτό που ουσιαστικά ενδιαφέρει τον οδηγό ενός ηλεκτρικού είναι να γνωρίζει το χρόνο ανεφοδιασμού. Θεωρητικά, θα μπορούσε να υποθέσει κανείς ότι για να γεμίσει από το 0 στο 100 μια μπαταρία με χωρητικότητα 50 kWh σε ένα φορτιστή με ισχύ 50 kW θα χρειαζόταν ακριβώς μία ώρα. Στην πράξη, τα πράγματα είναι διαφορετικά, καθώς η ισχύς φόρτισης δεν είναι ποτέ ίδια από την αρχή ως το τέλος. Αυτό είναι κάτι που αποφασίζει το σύστημα διαχείρισης της μπαταρίας που διαμορφώνει την καμπύλη φόρτισης. Όταν η μπαταρία είναι εντελώς άδεια, η ισχύς φόρτισης διατηρείται χαμηλά και φτάνει τη μέγιστη τιμή της όταν η φόρτιση της μπαταρίας κυμαίνεται από το 20% έως το 60%.
μετά το 80%, η ισχύς πέφτει αρκετά, συχνά στο 1 τρίτο της μέγιστης ή και χαμηλότερα, για να αποφευχθεί η υπερφόρτιση. Επίσης, προκειμένου να επιτευχθεί η μέγιστη ταχύτητα φόρτισης, το ιδανικό θα ήταν η μπαταρία να διαθέτει τη σωστή θερμοκρασία κατά την άφηξη του αυτοκινήτου στο φορτιστή. Γι' αυτό πολλά ηλεκτρικά, όταν προγραμματίσεις στο GPS μια στάση για ανεφοδιασμό, ενεργοποιούν αυτόματα τη λειτουργία preconditioning. Ζεσταίνουν δηλαδή ή ψύχουν την μπαταρία, ώστε να είναι έτοιμη για τη μέγιστη δυνατή φόρτιση. Τέλος, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι όταν ένας φορτιστής, είτε AC είτε DC, διαθέτει δύο θύρες ή καλώδια, η ονομαστική ισχύς του αφορά το σύνολο του φορτιστή και όχι ξεχωριστά κάθε έξοδο. Έτσι, στην περίπτωση ενός φορτιστή AC, αν συνδεθούν ταυτόχρονα δύο αυτοκίνητα, η ισχύς του θα μοιραστεί ισομερώς και στα δύο. Δηλαδή, σε έναν 20 φορτιστή, το καθένα από τα δύο αυτοκίνητα θα φορτίζει στα 11 kW. Στους ταχυφορτιστές τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά, καθώς υπάρχει η λεγόμενη δυναμική κατανομή ισχύως. Για παράδειγμα, σε ένα σταθμό με ισχύ 150 kW και δύο εξόδους, εφόσον φορτίζουν ταυτόχρονα δύο οχήματα, το σύστημα μπορεί να δίνει 90 kW στο ένα και 60 στο άλλο. Είναι κάτι που εξαρτάται από το στάδιο φόρτισης της μπαταρίας. Συνοψίζοντας, ο χρόνος φόρτισης ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου εξαρτάται από διάφορες παραμέτρους. Από τη χωρητικότητα της μπαταρίας, από την ισχύ του φορτιστή, από τη μέγιστη ισχύ φόρτισης του αυτοκινήτου, από το ποσοστό πλήρωσης της μπαταρίας κατά την έναρξη της φόρτισης και την επιθυμητή στάθμη κατά την ολοκλήρωσή της, από τη διαθεσιμότητα λειτουργίας preconditioning και από τον αριθμό αυτοκινήτων που φορτίζουν στο συγκεκριμένο σημείο ανεφοδιασμού ταυτόχρονα. Για τους χρήστες ηλεκτρικών αυτοκινήτων, το ζητούμενο είναι η φόρτιση να φτάσει να διαρκεί όσο περίπου ένα γέμισμα στο πρατήριο καυσίμων. Γι' αυτό η τεχνολογία των φορτιστών, των μπαταριών και του ηλεκτρικού κυκλώματος των αυτοκινήτων, από το οποίο εξαρτάται η ισχύς φόρτισης, εξελίσσονται ταυτόχρονα με ραγδαίους ρυθμούς. Το όχι και τόσο μακρινό μέλλον προβλέπεται συναρπαστικό.